Ήδη από τη δεκαετία του 90, η κυβερνοασφάλεια έχει γίνει σημαντική προτεραιότητα λόγω της ανάπτυξης των .com και της αύξησης των χρηστών του διαδικτύου. Μετά από περισσότερα από 20 χρόνια, συνέβησαν πρωτοφανή γεγονότα όπως οι αμφισβητούμενες εκλογές κατά τη διάρκεια της πανδημίας του COVID-19 και έντονες κοινωνικοπολιτικές αναταραχές. Αυτά οδήγησαν σε μια αύξηση του αριθμού και της σοβαρότητας των εγκλημάτων στον κυβερνοχώρο μέσα σε λίγα χρόνια. Όπως διαπιστώνουμε, οι απειλές για την ασφάλεια γίνονται πιο σύνθετες και συνεπώς πιο δαπανηρές με την πάροδο του χρόνου. Οι ειδικοί προβλέπουν ότι το κόστος του εγκλήματος στον κυβερνοχώρο σε παγκόσμιο επίπεδο θα αυξηθεί κατά 15% από το 2015, φτάνοντας στα 10,5 τρισεκατομμύρια δολάρια έως το 2025. Ας δούμε ποιες είναι οι κορυφαίες απειλές για την ασφάλεια στον κυβερνοχώρο το 2023 και τι μπορείτε να κάνετε για να προστατεύσετε τον εαυτό σας και την επιχείρησή σας. Νούμερο 1. Social Engineering. Το social engineering παραμένει μία από τις πιο επικίνδυνες τεχνικές hacking που χρησιμοποιούν οι εγκληματίες του κυβερνοχώρου. Αυτό οφείλεται κυρίως στο ότι βασίζεται σε ανθρώπινο λάθος και όχι σε τεχνικές ευπάθειες. Έτσι, αυτές οι επιθέσεις γίνονται ακόμη πιο επικίνδυνες αφού είναι πολύ πιο εύκολο να ξεγελάσεις έναν άνθρωπο παρά να παραβιάσεις ένα σύστημα ασφαλείας. Σύμφωνα με έκθεση της Verizon για την παραβίαση δεδομένων, το 85% όλων των παραβιάσεων αφορούν ανθρώπινη αλληλεπίδραση. Το 2023, οι τακτικές social engineering αποτελούν βασική μέθοδο για τη λήψη δεδομένων και διαπιστευτηρίων εργαζομένων. Πάνω από το 75% των στοχευμένων επιθέσεων social engineering ξεκινούν με ένα email. Το ηλεκτρονικό ψάρεμα είναι μία από τις κορυφαίες αιτίες παραβιάσεων δεδομένων, ακολουθούμενη από τη χρήση κλεμμένων διαπιστευτηρίων και ransomware. Το phishing και η πλαστοπροσωπία μέσω email συνεχίζουν να εξελίσσονται για να ενσωματώνουν νέες τάσεις, τεχνολογίες και τακτικές. Για παράδειγμα, οι επιθέσεις που σχετίζονται με κρυπτονομίσματα αυξήθηκαν σχεδόν 200% μεταξύ Οκτωβρίου 2020 και Απριλίου 2021 λόγω της δημοτικότητας του bitcoin. Είναι σημαντικό λοιπόν οι υπάλληλοι μιας εταιρείας να είναι επιφυλακτικοί με τα email που ανοίγουν, να ενημερώνονται σχετικά με τις επιθέσεις και να επιβεβαιώνουν τα αιτήματα που δέχονται. Νούμερο 2. Διαρροή τρίτου μέρους. Οι εγκληματίες του κυβερνοχώρου μπορούν να παραβιάσουν τα συστήματα ασφαλείας παραβιάζοντας λιγότερο προστατευμένα δίκτυα που ανήκουν σε τρίτα μέρη. Στις αρχές του 2021, hackers διέρρευσαν προσωπικά δεδομένα από 214 εκατομμύρια λογαριασμούς και κοινωνικά δίκτυα σε Facebook, Instagram και LinkedIn μέσω παραβίασης τρίτων. Οι hacker μπόρεσαν να έχουν πρόσβαση στα δεδομένα παραβιάζοντας έναν τρίτο εργολάβο που ονομαζόταν SocialArcs και είχε προνομιακή πρόσβαση στα δίκτυά τους. Το 2023, οι παραβάσεις από τρίτους αποτελούν ακόμα μεγαλύτερη απειλή, καθώς οι εταιρείες επιλέγουν όλοένα και περισσότερο να προσλαμβάνουν ανεξάρτητους εργολάβους. Οι εγκληματικές οργανώσεις δίνουν μεγάλη σημασία στην πρόσβαση στο δίκτυο. Τον Απρίλιο του 2021, hacker κατάφεραν να μπουν στον απικιακό αγωγό των Ηνωμένων Πολιτειών και να πάρουν παραβιασμένα διαπιστευτήρια. Χρησιμοποίησαν ένα VPN χωρίς έλεγχο ταυτότητας πολλαπλών παραγόντων και ζήτησαν μια πληρωμή bitcoin 5 εκατομμυρίων δολαρίων για να δώσουν πάλι πρόσβαση. Νούμερο 3. Λάθη στη διαμόρφωση. Ακόμα και τα επαγγελματικά συστήματα ασφαλείας μπορεί να έχουν τουλάχιστον ένα σφάλμα στην εγκατάσταση και τη ρύθμιση του λογισμικού. Η εταιρεία λογισμικού κυβερνοασφάλειας Rapid7 διεξήγαγε μια σειρά από 268 δοκιμές εξωτερικής διείσδυσης. Από αυτές, το 80% αντιμετώπισε πρόβλημα με μια εκμεταλλεύσιμη ασφαλμένη διαμόρφωση. Ο αριθμός των ευπαθειών διαμόρφωσης αυξήθηκε στο 96% σε δοκιμές όπου ο εισβολέας είχε εσωτερική πρόσβαση στο σύστημα. Το 2023, η συνεχιζόμενη επίδραση της πανδημίας, των κοινωνικοπολιτικών αναταραχών και της συνεχούς οικονομικής πίεσης μπορεί να οδηγήσει σε αυξημένο αριθμό αμελιών, παρέχοντας περισσότερες ευκαιρίες για τους κυβερνοεγκληματίες. Νούμερο 4. Κακή προστασία στον κυβερνοχώρο.
Η προστασία στον κυβερνοχώρο αναφέρεται στις πρακτικές και τις συνήθειες που αφορούν τη χρήση της τεχνολογίας, όπως η αποφυγή μη ασφαλών δικτύων Wi-Fi και η χρήση διασφαλίσεων όπως το VPN ή η επαλήθευση ταυτότητας. Δυστυχώς, η έρευνα δείχνει ότι οι Αμερικανοί δεν τηρούν επαρκείς συνήθειες προστασίας στον κυβερνοχώρο. Σχεδόν το 60% των οργανισμών χρησιμοποιούν ανθρώπινη μνήμη για να θυμούνται τους κωδικούς πρόσβασής τους και το 42% χρησιμοποιεί αυτοκόλλητες σημειώσεις για να καταγράφει τους κωδικούς πρόσβασης. Περισσότεροι από τους μισούς των επαγγελματιών πληροφορικής δεν απαιτούν τη χρήση ελέγχου ταυτότητας δύο παραγόντων για να έχουν πρόσβαση σε εταιρικούς λογαριασμούς. Επίσης, μόνο το 37% των ατόμων χρησιμοποιεί έλεγχο ταυτότητας δύο παραγόντων για προσωπικούς λογαριασμούς. Μόνο το 45% των Αμερικανών θα άλλαζε τον κωδικό πρόσβασής του μετά από παραβίαση δεδομένων και μόλις το 34% αλλάζει τακτικά τους κωδικούς πρόσβασης. Λόγω της αύξησης της απομακρυσμένης εργασίας, τα συστήματα που προστατεύονται από αδύναμους κωδικούς πρόσβασης μπορούν να προσπελαστούν ευκολότερα. Μερικές ακόμα πρακτικές που βάζουν σε κίνδυνο ένα σύστημα είναι τα μη προστατευμένα οικιακά δίκτυα, η κωδική πρόσβασης που γράφονται σε σημειώσεις και η χρήση δημόσιων Wi-Fi. Οι εταιρείες και οι άνθρωποι που δεν βελτιώνουν την κυβερνοασφάλεια εκτίθενται περισσότερο σε κίνδυνο από πριν. Παραδόξως, οι επαγγελματίες πληροφορικής συχνά έχουν χειρότερες συνήθειες προστασίας στον κυβερνοχώρο από ότι ο γενικός πληθυσμός. Το 50% των εργαζομένων στον τομέα της πληροφορικής δηλώνει ότι χρησιμοποιεί τους ίδιους κωδικούς πρόσβασης για περισσότερους από έναν λογαριασμούς στο χώρο εργασίας τους. Νούμερο 5. Ευπάθειες στο cloud. Στο παρελθόν, μπορεί να είχαμε την εντύπωση ότι το cloud θα γινόταν πιο ασφαλές με την πάροδο του χρόνου, ωστόσο στην πραγματικότητα αυτό δεν ισχύει. Η IBM αναφέρει ότι οι ευπάθειες του cloud έχουν αυξηθεί κατά 150% τα τελευταία 5 χρόνια. Η έκθεση DBIR της Verizon αναφέρει ότι περισσότερο από το 90% των παραβιάσεων που εξετάστηκαν προκλήθηκαν από επιθέσεις σε ιστοσελίδες εφαρμογών. Η ασφάλεια cloud αναπτύσσεται ταχύτερα από οποιοδήποτε άλλο τμήμα της αγοράς κυβερνοασφάλειας, με αύξηση 41% από $595 εκατομμύρια το 2020 σε $841 εκατομμύρια το 2021. Αρχικά, οι ειδικοί προέβλεπαν μια μαζική επιστροφή στο γραφείο, όμως οι αυξήσεις κρουσμάτων COVID και οι νέες παραλλαγές έκαναν αυτό το σενάριο όλο και πιο απίθανο. Αυτό σημαίνει ότι η απειλή παραβιάσεων στην ασφάλεια του cloud δεν θα εξασθενήσει καθόλου το 2023. Η ασφάλεια στο cloud εξελίσσεται, μεταξύ άλλων, με την εφαρμογή της αρχιτεκτονικής Zero Trust. Τα συστήματα Zero Trust λειτουργούν με τον τρόπο ότι δεν εμπιστεύονται καμία συσκευή μέσα στο δίκτυο και επιβεβαιώνουν την ταυτότητα κάθε συσκευής και ανοίγουν πρόσβαση μόνο αφού επιλεγεί ότι είναι ασφαλής. Αυτό το στυλ ασφάλειας κέρδισε δημοτικότητα το 2021 και γίνεται όλο και πιο δημοφιλές όσο περνάει ο χρόνος.